οι υπόλοιποι συνάδελφοί μου κάλεσαν τα παιδιά της Χρυσής Αυγής, διότι προφανώς πίστευαν ότι θα πάνε με τίποτα Καλάσνικοφ, τίποτα Σουβιάδες, τίποτα ιστορίες, θα μπουκάρουν μέσα, ας πούμε, θα ξεκυλιάσουν το Στρόιτερ ή θα κατεβάσουν, ας πούμε, από τον Ευαγγελάτο τα αυτιά του κάτω, οτιδήποτε. Και πήγανε και απαντούσαν επί ώρες. Δεξιοί, σούπερ δεξιοί, εξτρεμιστές, ιστορίες, απαντούσαν επί ώρες. Έτσι λοιπόν εγώ σήμερα δεν πρόκειται να τους ξαναρωτήσω αν αγαπάνε τη σβάστηκα, αν έχουν στο κούτελο αγγυλωτό, αν έχουν το Χίτλερ να πούμε εδώ πέρα. Εγώ τέτοια τα ακούσαμε κατά κόρον τις απαντήσεις που δώσανε όλες αυτές τις ημέρες. Εγώ όμως θα ρωτήσω τον κύριο Κασιδιάρη και τον κύριο Λαγό που έχω εδώ. Ο ένας είναι εκπρόσωπος τύπου βέβαια της ΧΙΑ, της Χρυσής Αυγής και βουλευτής στα υπόλοιπα Αττικής, περιφέρεια δηλαδή, και ο κύριος Λαγός, ο οποίος είναι βουλευτής στη Β' Πειραιώς, σε μια λαϊκή περιφέρεια. Εγώ θα τον ρωτήσω πρώτον, τι να σε ρωτήσω, γιατί δεν πήγε ο αρχηγός σου στο Προεδρικό Μέγαρο, έτσι έκρινε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και οι υπόλοιποι και τα μέσα ενημέρωση. Εγώ θα σε ρωτήσω άλλο όμως. Πώς είδες τη διαδικασία των διερευνητικών εντολών? Όλο αυτό το πράγμα, το πήγαινε. Και έτσι και οι δημοσιογράφοι κάτσανε κάτω, κλαδών, έτσι, για να ξέρετε δηλαδή τέρματα, πώς τα λέτε τα έτσι. Και αυτή τη φυσική κατάσταση που θέλεις να έχουμε όλοι οι δημοσιογράφοι, προς το παρόν ξέχασέ την. Πάμε παρακάτω. Θέλω απάντηση, σχόλιο για όλες αυτές τις διερευνητικές οδηγίες. Και για τον αποκλεισμό βέβαια της Χρυσής Αυγής από το Προεδρικό Μέγαρο. Όλη αυτή η υπόθεση με τις διερευνητικές εντολές ήταν ένα θλιβερό επικοινωνιακό σοου και ο ελληνικός λαός κατανόησε πλήρως ότι οι άνθρωποι αυτοί που διοικούν σήμερα τη χώρα, οι πολιτικοί αρχηγοί δηλαδή, πλην Μιχαλολιάκου, το μόνο για το οποίο ενδιαφέρονται είναι το μικροκομματικό τους συμφέρον και όχι το εθνικό συμφέρον. Αλλά θα ήθελα, κύριε Τράγκα, να μου επιτρέψετε μία διόρθωση. Είπατε ότι αποφάσισε ο κύριος Παπούλιας ή ο κύριος Τσίπρας και οι υπόλοιποι να μας αποκλείσουν. Δεν το αποφάσισαν αυτοί. Η χώρα μας δυστυχώς δεν είναι ένα κράτος ανεξάρτητο, είναι ένα θλιβερό προτεκτοράτο ξένων δυνάμεων και αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι μία μόλις ημέρα μετά την τέλεση των εκλογών, δηλαδή τη Δευτέρα, 7 Μαΐου, βγήκε ο κύριος Μπαρόζο δημόσια, ο Ευρωπαίος Επίτροπος, και είπε ότι πρέπει να επανεξεταστεί το νομικό πλαίσιο στην Ελλάδα με στόχο εν ολίγης να τεθεί η Χρυσή Αυγή εκτός νόμου. Άμεσο επακόλουθο της πρότασης αυτή του κυρίου Μπαρόζο ήταν ο αποκλεισμός μας από το Συμβούλιο των Αρχηγών υπό τον Κάρολο Παπούλια. Συγγνώμη. Και στην Ευρώπη ολόκληρη υπάρχουν κόμματα της παρόμοια με τη δική σου ιδεολογία. Καλούμενα εθνικιστικά, ακροδεξιά κτλ. Και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Γιατί προέκυψε ξαφνικά πρόβλημα με εσάς και δεν προέκυψε, παραδείγματος χάρη, με το αντίστοιχο κόμμα της Αυστρίας ή άλλων χωρών που έχουν και πολύ υψηλά ποσοστά? Διότι από ό,τι φαίνεται. Μπορείτε να το αιτιολογήσετε? Βεβαίως και μπορώ να το αιτιολογήσω, διότι από ό,τι φαίνεται ο φόβος των διεθνών τοκογλύφων και όλων αυτών των ανθρώπων οι οποίοι εξουσιάζουν σήμερα τη χώρα, ας μιλάμε τη γλώσσα της αλήθειας, δεν κυβερνάει το πολιτικό μας σύστημα σήμερα, κυβερνούν οι ξένοι. Αυτοί δεν φοβούνται την άνοδο του ΣΥΡΙΖΑ και της αριστεράς, φοβούνται την άνοδο της Χρυσής Αυγής και των εθνικιστών. Μάλιστα. Ο κύριος Λαγός. Κύριε Λαγέ, θέλω ένα σχόλιο από εσάς. Κυκλοφορούν κάποιες πληροφορίες ότι μετά την εμφάνιση. Εγώ δεν τις πιστεύω προσωπικά. Σας το λέω ευθέως. Αλλά κυκλοφορούν κάποιες πληροφορίες ότι μετά την εμφάνισή σας στις τηλεοράσεις και κυρίως μετά του Αιγέρθητη που έγινε σε εκείνη την πρώτη συνέντευξη τύπου, πιθανολογούν κάποιοι ότι θα χάσετε κάποια ποσοστά. Εσείς τι λέτε, κύριε Λαγέ? Καταρχήν να σας καλησπερίσω. Σας έχουν λίγο προς τα κάτω σε κάποια που βγάζουν τώρα αλλά είναι όλοι προς τα κάτω. Δηλαδή, αν πάρεις την Νέα Δημοκρατία στα ποσοστά, είναι του Γκρουντάν κάτω. Δηλαδή, είναι ο Θεός να σε φυλάει. Να σας καλησπερίσω καταρχήν, να σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και να απαντήσω σε αυτό που ρωτάτε. Η Χρυσή Αυγή θα μεγαλώσει τα ποσοστά της. Και αυτό γίνεται για τον εξής λόγο. Πρώτον, οι δημοσκοπήσεις που μας δείχνουν αυτή τη στιγμή γύρω στο 3,8, 4, 5,7 κάποιες που μας έχουν δείξει. Καλά, 6 μέρες πέρασανε. Πόσο είναι από την περασμένη Κυριακή? Δεν είναι, δηλαδή, σας ψηφίσαν την Κυριακή και τη Δευτέρα είπαν τι κάναμε. Είναι αυτό το θέμα και μην ξεχνάτε ότι πριν τις εκλογές, πριν πάει ο λαός στην κάλπη, οι δημοσκοπήσεις που γινόντουσαν μας δίνανε στο 2,5 με 3%. 3,5% στο τέλος φτάσαν να μας δίνουν 4%. Όλος ο κόσμος ξέρει πάρα πολύ καλά τι παιχνίδι παίζεται και με τις δημοσκοπήσεις και με τα ποσοστά που μας δίνουν. Και να ξέρετε κάτι άλλο, κύριε Τράγκα, ότι ο κόσμος που μας ψήφιζε, αυτό το μισό σχεδόν εκατομμύριο που είπατε, είναι πάρα πολύ περήφανο για μας. Και όσο καιρό μας βλέπει και όσο καιρό μας συναντάει, αυτό το πράγμα μας δείχνει. Τουλάχιστον εγώ στη Β' Πειραιώς που συναναστρέφω με τους ανθρώπους αυτούς, οι άνθρωποι είναι απολύτως ευχαριστημένοι από εμάς. Το εγέρφη τους δημοσιογράφους δεν τους έχει πειράξει. Τους έχει πειράξει η κλοπή στο ελληνικό λαό. Γιατί εγώ το θεωρώ βέβαια ένα επεισόδιο το οποίο συνέβη. Ενδεχομένως θα μπορούσε να έχει αποφευχθεί. Αλλά θέλω να σας πω το εξής. Τι σας λέει ο κόσμος για το εγέρφη?
Κάποιοι είναι παντελώς αδιάφοροι, δεν τους έχει αγγίξει ούτε θετικά ούτε αρνητικά. Και κάποιοι άλλοι, να σας πω κάτι, με όλα αυτά που έχετε δημιουργήσει οι δημοσιογράφοι, και δεν βάζω εσάς μέσα. Γενικά, όχι, με βάζει και εμένα, ναι. Λοιπόν, με όλο αυτό το πράγμα που έχουν δημιουργήσει οι δημοσιογράφοι όλα αυτά τα χρόνια, με αυτή την κάστα που έχει φανεί ότι είναι κάτι διαφορετικό από τον απλό λαό, γιατί έτσι έχει φανεί, οι δημοσιογράφοι ή τους πολιτικούς είναι κάτι διαφορετικό, είναι κάτι άπιαστο, κάτι το άειλο για τον κόσμο τον απλό που βλέπει. Τους θεωρεί κάτι διαφορετικό από αυτούς. Όχι, θέλω να μπείτε έξω καρδιά, αφήστε την πρόσκληση. Ναι, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ναι, ο κόσμος των δημοσιογράφων, πώς σας φαίνεται? Η απομόνωσή σας η πολύχρονη σας έχει κάνει να μιλάτε έτσι για τους δημοσιογράφους, ή μεταφέρετε και τα αισθήματα αυτό που κάνετε παρέα? Να σας απαντήσω πάνω σε αυτό. Ναι. Δεν μας πειράζει καθόλου ο αποκλεισμός, γιατί δεν είμαστε ούτε τηλεοπτικοί στάρ, ούτε επιδιώκουμε να γίνουμε. Εμείς έχουμε βγει τώρα εδώ πέρα αυτή τη βδομάδα τις 10 μέρες για να δείξουμε στον κόσμο το ποιοι είμαστε, γιατί ακούστηκαν κάποια πράγματα. Έπρεπε να είναι το πρόσωπό σας. Ακριβώς γι' αυτό. Δεν μας έχουν, αν μου επιτρέπετε, κύριε Τράγκα, δεν μας έχει πειράξει. Μην ξεχνάτε αυτό που λέει ο λαός, όλος ο λαός, το πρόσωπο είναι σπαθί. Μου επιτρέπετε να ολοκληρώσω λίγο? Ναι. Δεν μας έχει πειράξει κανένας αποκλεισμός. Έχουν δικαίωμα να μας αποκλείσουν και δεν μας πειράζει αυτό. Εμείς αγωνιστήκαμε με τον τρόπο που ξέραμε. Αυτό που μας ενοχλεί και εμένα προσωπικά είναι τα ψεύδι, όχι αποκλεισμός. Το να μας αποκλείσουν και να μην λένε τίποτα είναι δικαίωμά τους. Το να βγαίνουν να λένε όμως για εμάς χίλια μύρια πράγματα, χωρίς να μας δίνουν τη δυνατότητα να απαντήσουμε, αυτό είναι κάτι που μας είχε εξοργήσει. Και όχι μόνο εμάς, σας λέω, και τους ανθρώπους που μας ξέρουν. Εμένα μου έχει κάνει εντύπωση. Με συγχωρείς, Τάσο, και ρωτάς ό,τι θες τους κυρίους. Εμένα μου έχει κάνει εντύπωση και ο κύριος Κασιδιάρης και εσείς, αλλά και άλλοι, ότι είστε πολέμοι κατά τρόπο, θα έλεγα, που ίσως δεν περίμεναν πολύ, πολέμοι κατά του μνημονίου των Γερμανών, διότι σας έλεγανε νεοναζί και γερμανικής ιδεολογίας και όλα αυτά. Έτσι είναι τα πράγματα. Έχω διαβάσει ένα πλήθος σχολείων, τόσο στα διαδίκτυα όσο και παντού, ότι είσαστε μιας γερμανικής ραϊχολογίας, ας πούμε. Καταλάβες? Λοιπόν, εγώ βλέπω ότι εσείς στρέφεστε κατά των Γερμανών και των δυνάμεων κατοχής κατά τρόπο που δεν έχουν στραφεί, θα πω, πολλοί άλλοι, ας πούμε, στην Ελλάδα. Από την ώρα που σας έδωσαν το βήμα να τα λέτε στις τηλεοράσεις. Αυτοί που έλεγαν αυτά τα πράγματα ή δεν είχαν καμία απολύτως σχέση με την ιδεολογία μας και ήταν σε μαύρο σκοτάδι, ή πολύ απλά ήταν κακοπροαίρετοι και μας εξύβριζαν. Δεν ξέρω αν παρακολουθήσατε τη δήλωση του κυρίου Μιχαλολιάκου στην είσοδο του Προεδρικού Μεγάρου, όταν είπε ότι με το 70% κατά του μνημονίου που ψήφισε ο ελληνικός λαός στις τελευταίες εκλογές θα έπρεπε να έχουν σηκωθεί, να έχουν φύγει από τη χώρα οι Γερμανοί και οι υπάλληλοι του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Κύριε Κασιδιάρη, υπάρχει ένα θέμα. Το μνημόνιο λέτε ότι θα το καταγγείλετε. Θα το καταγγείλετε μονομερώς? Και τι απαντάτε στο ερώτημα ότι μια μονομερής καταγγελία σημαίνει επάνωδο στη δραχμή? Ποια είναι η άποψή σας, να μείνουμε στο ευρώ ή να φύγουμε από το ευρώ? Αυτή τη στιγμή είναι αδύνατο η χώρα να φύγει από το ευρώ και να επιστρέψει σε εθνικό νόμισμα, διότι δεν διαθέτουμε εθνική παραγωγή. Θα έπρεπε να υπάρξει μακρόπνο σχέδιο ανάταξης της ελληνικής οικονομίας. Πώς θα το καταγγείλουμε μονομερώς? Εμείς παρουσιάσαμε συγκεκριμένο σχέδιο. Συγκεκριμένο σχέδιο, εάν είχαμε καθίσει. Εννοείται επαναδιαπραγμάτευσης, επανεξέτασης. Εμείς παρουσιάσαμε συγκεκριμένο σχέδιο και εάν είχαμε καθίσει και σε στρογγυλό τραπέζι με τους υπόλοιπους πολιτικούς αρχηγούς χθες, θα είχε τεθεί αυτό το σχέδιο και στη διάθεση του ελληνικού λαού. Λέτε καταγγελία χωρίς έξοδο από το ευρώ. Ναι, λέει ότι δεν υπάρχει μηχανισμός εξόδου. Δεν είμαστε μαθητευόμενοι. Ο Μιχαλολιάκος καμιά δεκαετία φορές. Λοιπόν, ναι, ότι δεν υπάρχει μηχανισμός. Μια μικρή παρένθεση. Δεν είμαστε μαθητευόμενοι μάγοι της οικονομίας. Δεν παριστάνουμε αυτό που παριστάνουν οι υπόλοιποι πολιτικοί, αρχηγοί, τα υπόλοιπα κόμματα. Πες μου κάτι, κύριε Κασιδιάρη, έχετε οικονομολόγους μες στη Χρυσή Αυγή? Σαφώς έχουμε οικονομολόγους, τραπεζικούς, δηλαδή, επιστήμονες. από ό,τι βλέπω υπάρχει ένα στρατηγείο, το οποίο λειτουργεί, ας πούμε, θα έλεγα με στρατιωτική διάταξη και δεν το διαψεύδει και ο ίδιος ο Μιχαλολιάκος. Πέραν αυτόν, επιστημονικό προσωπικό, συμβούλους όσον αφορά το σχεδιασμό πολιτικής, ας πούμε από πλευράς οικονομικών. Έχετε? Μα εσείς, κύριε Τράγκα, ήσασταν ο πρώτος που είπε μετά τις τηλεοπτικές μας εμφανίσεις ότι είμαστε πάρα πολύ καλά διαβασμένοι. Εγώ στο επάγγελμα είμαι γεωπόνος και ειδικεύομαι στη χημεία τροφίμων. Υπάρχουν όμως και άλλοι άνθρωποι. Έχετε τελειώσει την ανωτάτη γεωπονική? Όχι ανωτάτη, Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ναι, Γεωπονικό Πανεπιστήμιο. Βεβαίως. Ναι. Και γι' αυτό ασχολούμαι με τα θέματα της παραγωγής, της επιστροφής της χώρας στην εθνική παραγωγή με στόχο την ελληνική αυτάρκεια. Από εκεί και πέρα, σε κάθε τομέα υπάρχει εξειδικευμένο σώμα επιστημόνων οι οποίοι ασχολούνται με την κατάρτιση των προγραμματικών μας θέσεων. Αυτό που μας διαχωρίζει από τους υπόλοιπους είναι ότι όσα πράγματα λέμε είναι πάρα πολύ καλά μελετημένα.
Δεν θα φτάσουμε στο σημείο που έφτασε ο ΣΥΡΙΖΑ, που ξεγυμνώθηκε μετά το τεράστιο ποσοστό που πήρε, εμφανίζοντας εκπροσώπους του να μιλάνε για νέα χαράτσια, να μιλάνε για δέσμευση καταθέσεων από μικροκαταθέτες κτλ. Δεν έχει φτάσει σε αυτό το σημείο η Χρυσή Αυγή, γι' αυτό και προσωπική μου πεποίθηση είναι ότι στις επερχόμενες εκλογές θα αυξηθούν κατά πολύ τα ποσοστά μας. Κύριε Λαγέ, πώς είδατε εσείς την όλη ιστορία των ανεξάρτητων Ελλήνων το τελευταίο 24ωρα? Δηλαδή, ενδεχομένως ίσως δεν θέλετε να το σχολιάσετε, αλλά εγώ θα σας ρωτήσω. Ένα άλλο κόμμα είστε, δεξιό κόμμα είστε. Πώς είδατε όλη αυτή την ιστορία που παίχτηκε εκεί με τους ανεξάρτητους Έλληνες, την πρόταση να πάρθουν, τουλάχιστον αυτή που εφάνει και χαρακτηρίστηκε... Και εμείς στα χέρια μας. Την έχουμε την πρόταση, έτσι. Έχει έρθει από την Προεδρία σε εσάς? Την έδωσε ο κύριος Παπούλιας στον κύριο Μιχαλολιάκο, την πήραμε, την είδαμε και αυτό που είπαμε, το πρώτο πράγμα ήταν ότι ορίστε, ήρθε ο Καρατζαφέρης στη θέση του Καρατζαφέρη. Ο άνθρωπος μιλάγε ξεκάθαρα εκεί πέρα, ο κύριος Καμένος. Εγώ δεν δέχομαι αυτά που λέει ο κύριος Καμένος, γιατί δεν βγήκε να κάνει μια καταγγελία, να καθίσει στο σκαμνί όπως είπατε τον κύριο Παπούλια. Βγήκε στο Twitter και στο Facebook και έγραψε άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Επί της ουσίας. Εσάς σας έφτασε δηλαδή την ώρα που την επέδωσε ο κύριος Καμένος, μετά από λίγο έφτασε στο αρχηγείο σας? Όχι, να απαντήσω εγώ επειδή ήμουν παρόν στο Προεδρικό Μέγαρο. Όταν συνάντησε ο κύριος Μιχαλολιάκος τον κύριο Παπούλια, κατά την έξοδό του, του είπε αυτή είναι ένας φάκελος από τον κύριο Καμένο προς όλους τους πολιτικούς αρχηγούς. Τον ίδιο φάκελο έλαβε και η κυρία Παπαρίγα, ο κύριος Τσίπρας κτλ. Δηλαδή ήταν αυτό? Ναι, δεν ήταν σε φωτοτυπία όμως. Ναι, εντάξει, ήταν πρωτότυπο. Ναι, ήταν πρωτότυπο. Που έλεγε 7 βασικές θέσεις. Αυτό ακριβώς, ναι, και μελετώντας. Τα σενάρια για την Προεδρία. Ακριβώς αυτό, ναι. Θέλω να σας ρωτήσω, γιατί και εσάς Β' σενάριο κτλ. Αναφέρει και ζητάει θέσεις. Ζητάει θέσεις, ζητάει και Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, στο Φορέα Υδρογονανθράκων, εκεί που όλα τα λεφτά ζητάει δηλαδή. Εκεί που παίζονται οι μεγάλες προμήθειες και οι μίζες για τα εξοπλιστικά και για το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Και από εκεί πέρα 2 θέσεις αντιπροέδρου. Και εμείς είπαμε, το πρώτο πράγμα που είπαμε, ότι ο άνθρωπος έσκαψε. Δηλαδή, να μια κυβέρνηση ειδικού σκοπού η Εθνικής Ενότητας με 2 θέσεις αντιπροέδρων. Όχι, να λάβει ο κύριος Καμένος αυτές τις θέσεις. Κάποιος άνθρωπος από το κόμμα του. Και αυτό που είπαμε ήταν ότι έτσι έσκαψε τον πολιτικό του τάφο. Και φαίνεται το είδαν αυτό κάποιοι άλλοι στο κόμμα του την επόμενη μέρα και πρέπει να γίνει κάποιος χαμός εσωτερικός. Γι' αυτό και πήγαν να μαζέψουν μετά τα ασημάζευτα. Όχι, πήγαν και ζήτησαν να γίνει πρωθυπουργός σήμερα. Ναι, δεν το παρακολούθησα. Αυτά είναι ενδιαφέρον. Επειδή κάνανε την ερώτηση αυτή, επειδή κάνανε την ερώτηση, ο σχολιασμός ο δικός μου είναι. Γιατί εφόσον μου. Ναι, και δεν το σκέφτηκα ότι είχε φτάσει σε εσάς ένα αντίγραφο. Είδατε, επειδή λόγω και του αποκλεισμού του κυρίου Μιχαλολιάκου, δεν σκέφτηκα ότι και εσείς πήρατε ένα αντίγραφο και μάλιστα εκείνες τις ώρες. Πάντως να ξέρετε ότι σε εμάς δεν κάνουν καθόλου ιδιαίτερη εντύπωση όλα αυτά τα πράγματα. Γνωρίζουμε και το ποιόν και του κυρίου Καμένου και όλων των υπόλοιπων πολιτευτών και βουλευτών που έφτασαν στην Ελλάδα. Δηλαδή ότι είναι αναμενόμενα πληροφορίες από παντού? Όχι, βέβαια, δεν είπα εγώ αυτό. Εγώ είπα ότι τα πράγματα, οι κινήσεις αυτές που κάνουν οι συγκεκριμένοι πολιτικοί άνθρωποι είναι ταυτόσιμες με ό,τι έκαναν μέχρι τώρα. Όλα αυτά τα χρόνια έφτασαν την Ελλάδα σε αυτό το σημείο. Άρα και τώρα που έχει φτάσει σε οριακό πραγματικά σημείο η Ελλάδα, δεν θα κοιτάξουν το συμφέρον της πατρίδας μας. Θα κοιτάξουν αυτοί πώς θα επιβιώσουν, πώς θα πάρουν καρέκλες και πώς θα επιβιώσουν αυτοί στο πολιτικό παιχνίδι το οποίο παίζεται. Αυτή είναι η αγάπη τους. Και ξαφνικά ο κύριος Καμένος που εμφανίστηκε να μιλάει για την Ελλάδα και την πατρίδα μας εν έτη 2012-2011, πού ήταν όλα αυτά τα χρόνια? Ήτανε κάπου αλλού? Ήτανε στην Αυστραλία? Πού ήτανε? Στην Ελλάδα, στο Ελληνικό Κοινοβούλιο ήτανε? Δεν τα έβλεπε αυτά? Σήμερα θυμήθηκε να αντιδράσει για όλα αυτά? Δεν το καταλαβαίνω εγώ αυτό το πράγμα. Και τελικά, μάλλον, αν δεν έπαιρνε τόσο μεγάλη δημοσιότητα το όλο θέμα που δημιουργήθη, ο κ. Καμένος θα μπορούσε κάτι να κερδίσει από όλο αυτό. Μετά από αυτά που έκανε, μάλλον έβγαλε τα ίδια του τα μάτια. Για την στάση των άλλων κομμάτων, ποια είναι τα σχόλιά σας? Έτσι, να ρωτήσω και εγώ τις δικές σας θέσεις πάνω στα σχόλια. Είδα ότι κρατήσατε κάποιους, πέραν των συνεντεύξεων που δίνατε, αλλά ήταν οι γενικές και για όλη τη δράση της Χρυσής Αυγής και την ατομική σας, την προσωπική σας. Τώρα θα σας ρωτήσω εγώ, δηλαδή, πώς είδατε, ας πούμε, τη στάση του κ. Κουβέλη? Ξέρετε γιατί έχουμε κερδίσει πολύ κόσμο? Γιατί συζητάμε στα εσωτερικά του κόμματός μας αυτά που συζητάει ο κόσμος στα καφενεία και στις γειτονιές. Και τι λένε όλοι τώρα? Ότι το μόνο που ενδιαφέρει, όχι μόνο τον κύριο Κουβέλη, όλους τους πολιτικούς αρχηγούς, είναι να ανεβάσουν ψηλά τα ποσοστά τους. Τίποτε άλλο. Δεν τους ενδιαφέρει ούτε η Ελλάδα, ούτε η πατρίδα, ούτε το μνημόνιο, ούτε τίποτα. Εμείς είμαστε ταγμένοι στη Χρυσή Αυγή εδώ και δεκαετίες, οι παλαιότεροι, με ένα και μοναδικό σκοπό. Το σύνθημά μας είναι ένα: η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Χρυσή Αυγή για να ξεβρωμίσει ο τόπος.